να πάρετε παρακαλώ? Παγωτό. Και εμένα. Ο κύριος? Θα ήθελα ένα παγωτό, αλλά όχι παγωμένο. Κρύε. Ελένη, χωνάκια. Πόσα θέλεις? Θα πάω με την Κέτη να φάω κανένα παγωτό. Πόσα είπα? Δώσε. 5-6 χιλιάδες. 5-6 χιλιάδες. Παγωτό θα πάρετε πουλάκι μου ή κανένα παγόβουνο στην Αλάσκα? Παπαγριάδα. Άρα καθείς ρε κρύε. Να σε βάλω λίγη κρέμα. Παχαίνει. Αν παχαίνει. Σας παρακαλώ, κύριε, ένας. Δώστε μου το χαρτάκι σας. Ο κύριος περιμένει μισή ώρα. Ζήλεψε. Όχι πολύ σοβαρά. Εγώ είμαι γλυκός και δεν θα μου ξεκολλάσει. Για κοίτα ένα σωρόπι, από τι είσαι φτιαγμένος? Από φράουλα ή από βύσσινο? Καημάκι. Ω, δεν θέλω, παχαίνει. Κομψή μου ύπαρξη. Το κρύο. Τα λεφτά θα τα πιάσετε σε εταιρεία από το παγωτό. Η κυρία Κασανδρή σας θέλει να δοκιμάσετε το παγωτό της. Α, όχι άλλο. Φτάνει.